Στις 8 Δεκεμβρίου 2022, η Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία έχει διατελέσει Υπουργός Εξωτερικών, οπότε έχει εμπειρία σε θέματα διπλωματίας, έκανε μία δήλωση σε εκπομπή του Sky. Όταν ρωτήθηκε από τον Άκη Παυλόπουλο πόσο πιθανό θεωρεί να προσπαθήσουν οι Τούρκοι να μας χρεώσουν την πρώτη κίνηση, απάντησε ότι φοβάται την περίοδο της ακυβερνησίας. Δηλαδή, την περίοδο που οι δύο χώρες θα τρέχουν με υπηρεσιακές κυβερνήσεις εξαιτίας των εκλογών. Θέλουν να μας χρεώσουν την πρώτη κίνηση, δηλαδή. Θέλουν να μας χρεώσουν την πρώτη κίνηση. Και αυτό δεν πρέπει να το κάνουμε εμείς. Να αποφύγουμε τώρα την κακοτιμονιά. Πόσο πιθανό θεωρείτε να το προσπαθήσουν? Γιατί μπαίνουμε σε μια πολύ ευαίσθητη περίοδο διπλών εκλογών. Η περίοδος στην οποία φοβάμαι περισσότερο απ' όλα, και δεν είναι κρυφό, δηλαδή το λέτε κι εσείς, το λέει όλος ο κόσμος, η περίοδος της ακυβερνησίας με φοβίζει. Ο Σάββας Καλεντερίδης σχολίασε τη δήλωση της Ντόρας Μπακογιάννη και στάθηκε στη λέξη «φοβάμαι», υποστηρίζοντας ότι οι πολιτικοί του Βεληνικούστης δεν πρέπει να προβάλλουν τη λέξη «φόβος» στον λαό, γιατί άλλο φόβος και άλλο ανησυχία. Επειδή είδα και την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη να λέει ότι φοβάμαι, δεν είναι σωστό Έλληνας πολιτικός να λέει φοβάμαι. Για οποιοδήποτε λόγο. Να λέει ανησυχώ. Όχι φοβάμαι. Άμα πει ο πολιτικός, και μάλιστα σαν την Ντόρα, έμπειρη πολιτικός, η οποία διατέλεσε και υπουργός εξωτερικών, άμα λέει αυτή φοβάμαι, τότε τι θα πει ο λαός? Θα τρομοκρατηθεί? Πού το πάει η Τουρκία? Λοιπόν, κάθισα και κατέγραψα τα γεγονότα για να δούμε πού το πάει η Τουρκία. Οι τελευταίες δηλώσεις του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας ήταν οι πιο απροκάλυπτα επιθετικές, ίσως από γεννήσεως της τουρκικής δημοκρατίας. Ο επικεφαλής της τουρκικής διπλωματίας ενώπιον του Ρουμάνου ομολόγου του, αναφερόμενος στην Ελλάδα και τις στρατιωτικές ασκήσεις που διεξήχθηκαν από τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις στα νησιά Ρόδος και Λέσβος, είπε τα εξής ανήκουστα, μην πω άλλο χαρακτηρισμό τώρα, σας σέβομαι και άλλα μου έρχονται στο νου. Είπε λοιπόν, η Ελλάδα κάνει αρνητικά βήματα για την ασφάλειά μας παρά τις συνθήκες. Δηλαδή, η Τουρκία έχει μια ταξιαρχία πυροβολικού στις απέναντι ακτές, το βυρηνικές των οποίων μπορεί να πλήξει σχεδόν όλα τα ελληνικά νησιά. Έχει κάνει πυράβλους που πλήττουν μέχρι την Αθήνα. Τα νησιά μας έχουν αμυντικά στρατεύματα για να αμυνθούν, αλλά λέει η Ελλάδα κάνει αρνητικά βήματα για την ασφάλειά μας. Σας είπα, η εξαγωγή τρέλας και παραφροσύνης. Στρατιωτικοποιεί τα νησιά. Κάνει και άλλα βήματα. Δηλαδή ο Τούρκος που κατοικεί στη Σμύρνη δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ επειδή έχουμε 5 τάγματα στοιχείο. Και δεν τρέπονται και τα λένε. Και τι δεν είπε και ο Ρουμάνος Υπουργός Εξωτερικών? Σιγά ρε, κόψε κάτι ρε Μευλού, τι είναι αυτά που λες? Κάνει και άλλα βήματα. Επομένως δεν είναι δυνατόν να σιωπήσουμε έναντι αυτών. Δηλαδή η Ελλάδα είναι αυτή που παραβιάζει το καθεστώς αυτών των αποστρατικοποιημένων νησιών. Είτε η Ελλάδα θα κάνει βήμα πίσω, δηλαδή είτε θα τα αποστρατικοποιήσει και θα τηρεί αυτές τις συνθήκες, είτε θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται. Αυτός είναι ο λόγος που ο αξιότιμος πρόεδρος μας λέει μπορούμε να έρθουμε μια νύχτα ξαφνικά. Συνεχίζοντας ο Τσαβούσογλου είπε θα συνεχίσουμε να λαμβάνουμε τα απαραίτητα μέτρα και στο νομικό πεδίο και τους διεθνείς οργανισμούς, ιδιαίτερα στον ΟΗΕ αλλά και στο πεδίο της μάχης εν ΟΗΕ. Θα λάβουμε όλες τις απαραίτητες προφυλάξεις. Δηλαδή η Ελλάδα πρέπει να θυμάται το εξής: αυτός που σπέρνει ανέμους θερίζει θύελες. Εάν δεν θέλετε ειρήνη θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται. Δεν θα κάνουμε πόλεμο, μας λέει. Ξαφνικά ένα βράδυ. Για να δούμε λοιπόν τι μπορούν να κάνουν οι Τούρκοι είτε ημέρα είτε βράδυ. Και αυτό το απευθύνουμε και στην Ντόρα Μπακογιάννη. Στις αρχές του έτους το τουρκικό ΓΕΘΑ σχεδίασε 2 στρατιωτικές επιχειρήσεις, βαφτίζοντάς τις μάλιστα με παραπλήσια ονόματα. Πέντσε Κιλίτ και Πέντσε Κιλίτς, που σημαίνει κλειδωμένη δαγκάνα και γαμψό σπαθί. Η πρώτη επιχείρηση σχεδιάστηκε να αρχίσει τις αρχές της Άνοιξης και να ολοκληρωθεί σε περίπου 1 μήνα, να πετύχει τους αντικειμενικούς σκοπούς για να ακολουθήσει η δεύτερη. Η Πέντσε Κιλίτ ξεκίνησε το βράδυ της 18ης Απριλίου με αντίστοιχη δήλωση του ΑΚΑΡ στις Μετίνα, Ζαπ, Αβασίν, Μπασιάν του Νοτιού Κουρδιστάν, Βορείου Ιράκ, και είχε ως στόχο την εκδίωξη των ανταρτών του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος από τις ως άνω περιοχές. Αμέσως μετά την εκπλήρωση των αντικειμενικών σκοπών της επιχείρησης αυτής, είχε σχεδιαστεί να αρχίσει η δεύτερη επιχείρηση, η Πέντσε Κιλίτς, δηλαδή το γαμψό σπαθί, για εισβολή και κατάληψη.
σε πρώτη φάση 3 περιοχών της Βόρειας Συρίας που ελέγχονται από τους Κούρδους του PYD-YPG, είτε των περιοχών Τελ Ριφάτ, Ιεράπολη, Μέμπετς και Κομπάνι. Σε δεύτερη φάση της υπόλοιπης περιοχής μέχρι τα σύνορα με το Ιράκ. Τελικός αντικειμενικός σκοπός της επίθεσης Πέντσε Κίλιτς, του γαμψό σπαθί, η δημιουργία μιας ζώνης ασφαλείας εισαγωγικά, κατοχής είναι, άστα ασφαλείας, βάθος 30 χιλιόμετρων κατά μήκος των τουρκοσυριακών συνόρων, φυσικά μέσα στο έδαφος μιας κυρίαρχης χώρας της Συρίας. Στη συνεδρίαση του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Τουρκίας του μηνός Μαΐου, την οποία την ξαναδιάβασα, συζητήθηκε το θέμα της επιχείρησης Πέντσε Κιλίτς, δηλαδή της νέας εισβολής στη Συρία που ήταν προγραμματισμένο να αρχίσει το μήνα Ιούνιο, τις επόμενες μέρες δηλαδή. Όμως 2 παράγοντες δεν επέτρεψαν την έναρξη της επιχείρησης εκείνης. Ο ένας ήταν η κακή πορεία των επιχειρήσεων της πρώτης επιχείρησης στο Βόρειο Ιράκ, αφού δεν είχαν επιτευχθεί οι αντικειμενικοί στόχοι όπως είχε σχεδιαστεί για να αρχίσει η επόμενη επιχείρηση, το γαμψό σπαθί. Ο άλλος ήταν η αντίδραση, η Ρωσίας και η Ιράν. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα την αναβολή της εισβολής, παρότι είχαν αναπτυχθεί οι σχηματισμοί σε συγκεκριμένες περιοχές κοντά στα σύνορα με τη Συρία. Ήταν όλα έτοιμα. Τότε έλεγε ο Ερντογάν, θα έρθουμε ένα βράδυ. Περιμένετε. Οι μήνες περνούσαν και δεν έλεγε να ολοκληρωθεί η επιχείρηση Πέντσε Κιλίτ για να αρχίσει η επόμενη, δηλαδή το γαμψό σπαθί. Οι Κούρδοι μαχητές της ελευθερίας παρέμειναν γαντζωμένοι στα βράχια της κοιλάδας Ζαπ και Αβάσιν, εξαναγκάζοντας τον Ακάρ να διατάξει την χρήση απογορευμένων χημικών όπλων. Και πάλι δεν κατάφεραν να κάμψουν την αντίσταση των ανταρτών. Και προσέξτε, όλο αυτό το διάστημα που δεν μπορούσαν να κάνουν την επιχείρηση το γαμψό σπαθί, είναι η περίοδος που ο Ερντογάν έλεγε θα έρθουμε ξαφνικά, στράφηκε εναντίον της Ελλάδας. Όταν όμως ξαναήρθε στο προσκήνιο η υπόθεση και ανάγκη, τεράστια ανάγκη, πριν τις εκλογές έπρεπε να κάνει το γαμψό σπαθί, δηλαδή γιατί, τότε ξέχασε την Ελλάδα και ξαναγύρισε στους Κούρδους. Εκείνος έλεγε πάλι θα έρθουμε ένα βράδυ. Όμως η επιχείρηση έπρεπε να γίνει, ενώ το γαμψό σπαθί. Γιατί με τη νέα εισβολή στη Βόρεια Συρία, πέραν το ότι θα εξεδίωκαν τους Κούρδους από τις 3 προαναφερθείς περιοχές, καταγράφοντας μια νίκη που την είχε ανάγκη ο Ερντογάν προεκλογικά, θα αποκτούσαν τη δυνατότητα στις περιοχές που θα καταλάμβαναν να εγκαταστήσουν αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες Σύρους πρόσφυγες. Ζητούσαν μάλιστα, μιλάμε χωρίς ντροπή και χωρίς λεφτά από τη Γερμανία, η οποία θα τα έδινε για να κάνουν εκεί πόλεις, πρότυπα λέει οι Τούρκοι, για να εγκαταστήσουν εκεί τους πρόσφυγες, κάνοντας όμως με αυτή την ενέργεια, διαπράττοντας έγκλημα πολέμου, γιατί θα κάνανε εθνοκάθαρση. Σε περιοχές των Κούρδων θα εγκαθιστούσαν πρόσφυγες οι οποίοι καταγόταν από άλλες περιοχές. Έστω και με τη βία, θα τους έβαζαν εκεί, βοηθώντας έτσι το προεκλογικό αφήγημα του Ερντογάν ότι λύνει το προσφυγικό που ο ίδιος με την πολιτική του δημιουργήσε. Τα έχουμε πει αυτά, αφήστε τώρα. Για να γίνει επιχείρηση και να καμφθούν οι αντιρρήσεις των ΗΠΑ, Ρωσίας, Ιράν, έπρεπε να γίνει κάτι. Για παράδειγμα, να σκάσει μια βόμβα στην Τουρκία με θύματα αμάχους και τη βόμβα αυτή να την έχει τοποθετήσει σε άτομα που ήρθε από την περιοχή της Συρίας που ελέγχουν οι Κούρδοι, οι οποίοι θα είναι υπεύθυνοι για τη βόμβα και ως σύμμαχοι των ΗΠΑ θα επιρρύπτονται ευθύνες και στις ΗΠΑ και φυσικά κανένα σοβαρό σενάριο δεν μπορεί να σταθεί χωρίς να έχει μέσα του και την Ελλάδα. Και ό του θαύματος, στις 13 Νοεμβρίου η βόμβα πέφτει. Σε λίγες ώρες συναμβάνεται οι δράστες με μία μπλούζα που γράφει New York, η οποία μάλιστα δηλώνει ότι την καθοδηγούσαν οι Κούρδοι της Συρίας που συνεργάζονται με τους Αμερικανούς και ότι σχεδίασαν τη μεταφορά της στην Ελλάδα μετά το κτύπημα για να γραφτούν τα ίχνη της. Πράγματι, τι τεράστια σύμπτωση. Ό,τι σχεδίαζε ο Σοηλού και το βαθύ κράτος έγινε τελικά. Τυχαίο. Ακολούθησαν οι δηλώσεις του Υπουργού Εσωτερικών της Τουρκίας Σουλεμάν Σοηλού, ο οποίος έβαλε στο στόχαστρο με τις δηλώσεις τους Κούρδους, τη ΣΥΠΑ και την Ελλάδα. Και μετά ήρθαν αεροπορικές βόμβες εναντίον των Κούρδων της Συρίας. Η Πέντσε Κιλίτς είχε αρχίσει την επόμενη της βόμβας. Είχαν μεταφερθεί από την Ανατολική Θράκη μονάδες της πρώτης στρατιάς και από την ευρεία περιοχή της Μύρνης μονάδες της στρατιάς Αιγαίου στα σύνορα με τη Συρία για να συμμετέχουν στην εισβολή μαζί με μονάδες της δεύτερης στρατιάς, αν δεν κάνω λάθος, που είναι εκεί. Όμως
τα νέα από την άλλη επιχείρηση, την κλειδωμένη δαγκάνα, δεν ήταν καλά από την Πέντζε Κιλίτ. Υπολογίζει ότι μετά την έναρξη του γαμσού σπαθιού και μέχρι το τέλος Νοεμβρίου οι απώλειες του τουρκικού στρατού ήταν τέτοιες που ανάγκασαν τον Ακάρ να επισκεφτεί ο ίδιος την περιοχή στο βόρειο Ιράκ, κοντά στα σύνορα δηλαδή με το Ιράκ, και να κάνει επιθεώρηση τι δεν πάει καλά, γιατί έχουμε τόσους πολλούς νεκρούς. Όσον αφορά τις δυνάμεις που έχουν συμφέροντα στην περιοχή, τις μεγάλες δυνάμεις, με την έναρξη των αεροπορικών βομβαρδισμών στη Βόρεια Συρία, υπήρχαν δηλώσεις κατανόησης της τρομοκρατικής απειλής που αντιμετωπίζει η Τουρκία στα σύνορά της, αλλά είχαν και παρενέσεις για αυτοσυγκράτηση. Ακολούθησε η απόφαση των Κούρδων της Συρίας να διακόψουν τις κοινές επιχειρήσεις με τη ΣΥΠΑ και με το συνασπισμό των χωρών που μάχονται εναντίον του ISIS. Αυτό έπαιξε ρόλο. Μετά από αυτό η στάση των ΗΠΑ άλλαξε, σκλήρινε και απέτησαν από την Τουρκία να μην πραγματοποιήσει την επιχείρηση. Εκεί μπήκε και το θέμα των F-16. Αν θες F-16, μην μπεις στη Συρία. Άμα μπεις, δεν παίρνεις F-16. Ακολούθησαν παρόμοιες δηλώσεις από Ρωσία, Ιράν, Γαλλία και Γερμανία. Και ό του θαύματος, ο Ερντογάν δεν βρήκε το θάρρος να εισβάλλει στη Συρία, χωρίς να ανάψει το πράσινο φως των δυνάμεων που έχουν συμφέροντα στην περιοχή. Και ό του άλλο θαύματος, ενώ είχε ξεχάσει την Ελλάδα όσο διαρκούσαν οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί μετά τη βόμβα και ήταν θέμα ωρών ή ημερών η εισβολή, μόλις έφαγε κόκκινη κάρτα, αφού έχουμε τώρα και το ποδόσφαιρο να το θυμηθούμε, για τη Συρία, στράφηκε πάλι κατά της Ελλάδας. Με τις δηλώσεις του Τσαβούσογλου, που είναι πιο απροκάλυπτα επιθετικές εναντίον της χώρας μας από καταβολή της τουρκικής δημοκρατίας. Σε τι αποσκοπεί η Τουρκία με αυτά? Ακούστε, και απευθύνομαι πάλι στην Τώρα, τη φίλη μου. Όταν η Τουρκία δεν μπαίνει στη Συρία, επειδή δεν τους το επιτρέπουν η Αμερική, η Ρωσία, θα μπει στην Ελλάδα, εάν δεν πάρει πράσινο φως? Γιατί να φοβάσαι, κυρία Ντόρα μου? Εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να ανησυχούμε, δεν λέω ότι δεν πρέπει να παίρνουμε μέτρα, αλλά έχουμε εξοδέψει και τόσα δισεκατομμύρια. Με τις δηλώσεις σας, δώστε και αυτοπεποίθηση στον ελληνικό λαό, αντί να λες φοβάσαι. Άμα φοβάσαι εσύ, τι να κάνει ένας άνθρωπος σε ένα χωριό που σε ακούει? Τρομοκρατείτε. Πώς λοιπόν η Τουρκία θα εισβάλλει στην Ελλάδα όταν δεν μπορεί να εισβάλλει στη Συρία, μια χώρα που δεν είναι στο ΝΑΤΟ? Τι θα πει το ΝΑΤΟ? Μπες και προσέξτε, θα εισβάλλει. Αν δείξει η Ελλάδα, είχαμε πει 3 λέξεις προχτές: αυτοσυγκράτηση, αυτοπεποίθηση, αυτοκυριαρχία, αυτοπεποίθηση και αποφασιστικότητα. 3 λέξεις. Δείξτε αυτές τις 3 λέξεις και θα είναι πολύ πιο δύσκολο για την Τουρκία, όχι να εισβάλλει, ακόμα και να απειλεί. Γιατί κάνει τις απειλές στην Τουρκία? Γιατί ανεβάζει τόσο πολύ τους τόνους? Τώρα γιατί από στρατοκοπήσεις τα έχουμε πει, θα ξαναπούμε, όχι απόψε. Να σας πω γιατί τα κάνει όλα αυτά τώρα. Αφήστε τα εσωτερική κατανάλωση, αυτό το σανό τον ταΐσατε στον ελληνικό λαό πολλά χρόνια. Μπορεί να εξυπηρετεί και κάτι από εκεί, αλλά δεν το κάνει γι' αυτό. Προσέξτε λοιπόν τι είπε ο κύριος Νέντ Πράις, εκπρόσωπος του State Department. Δουλεύουμε και με την Ελλάδα και με την Τουρκία για την αποκλιμάκωση της έντασης. Οι ΗΠΑ προτείνουν, καταρχάς ο εκπρόσωπος του State Department έστειλε μήνυμα στην Τουρκία να απέχει από οποιαδήποτε στρατιωτική δράση στη Συρία. Οι ΗΠΑ προτρέπουν οι όποιες διαφωνίες μεταξύ των ατοικών συμμάχων να επιλύονται με διπλωματικό τρόπο, απαντώντας σε ερώτηση σχετικά με τις απειλές που εξαπέλυσε ο Τσαβούσογλου εναντίον της Ελλάδας. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της καθιερωμένης ενημέρωσης των διπλωματικών συντακτών, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ σημείωσε ότι η Ελλάδα είναι σημαντικός σύμμαχος. Η Τουρκία είναι σημαντικός σύμμαχος. Ένα-ένα είμαστε εδώ. Συνεχίζουμε να δουλεύουμε με όλα τα μέρη για την αποκλιμάκωση των εντάσεων στην περιοχή όσον αφορά την Τουρκία, όσον αφορά τη Συρία και όσον αφορά άλλες εντάσεις στην περιοχή. Δεν παρέλειψε να εκπέμψει για μια ακόμα φορά το μήνυμα ότι η Τουρκία πρέπει να απέχει από οποιαδήποτε στρατιωτική δράση στη Συρία. Η σφαλιάρα από την Ουάσιγκτον ακούστηκε μέχρι την Ερμπίλ, μέχρι το Κουρδιστάν, όπως στο σβέρκο του Ερντογάν. Όπως ανέφερε, η θέση μας σε αυτό το θέμα δεν έχει αλλάξει. Συνεχίζουμε να ξεκαθαρίζουμε δημόσια και κατηδίαν ότι αντιτιθέμενα στεναρά σε μια στρατιωτική δράση συμπεριλαμβανομένης μιας πιθανής χερσαίας εισβολής, η οποία θα αποσταθεροποιήσει περαιτέρω τη ζωή των κοινοτήτων στη Συρία και θα έθετε σοβαρό κίνδυνο την πρόοδο που επιτεύχθηκε με κόπο εκ μέρους του παγκόσμιου συνασπισμού κατά του Ισλαμικού κράτους τα τελευταία χρόνια.
Πιστεύουμε ότι όλα τα μέρη πρέπει να αποκλιμακώσουν την κατάσταση άμεσα. Δεν θέλουμε να δούμε κλιμάκωση κατά μήκος των συνόρων ή μέσα στη Συρία ή μέσα στη βορειοανατολική Συρία που ενέχουν οι Κούρδοι. Όχι μόνο θα θέσει σε κίνδυνο την πρόοδο που επιτέθηκε με κόπο από το συνασπισμό κατά του Ισλαμικού κράτους, με συμμάχους τους Κούρδους, λέω εγώ, αλλά θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο και δικό μας προσωπικό, αμερικανικό προσωπικό. Καμπανάκι στο αυτή του Ερντογάν, η Σφαλιάρα αυτή ήταν, στο Σβέρκο. Στον απόϊχο της δημοσίευσης του τελικού κειμένου για τον προϋπολογισμό, ο Πράις, απαντώντας στον ανταποκριτή του TRT, της δημόσιας τουρκικής τηλεόρασης, είπε ότι η Τουρκία είναι σημαντικός σύμμαχος στο ΝΑΤΟ, είναι σημαντικός σύμμαχος για την ασφάλεια. Θέλουμε να εξασφαλίσουμε ότι οι αμυντικές μας δυνατότητες είναι ενσωματωμένες και ότι η Τουρκία έχει ό,τι χρειάζεται να αντιμετωπίσει την τρομερή απειλή που υφίσταται. Εδώ αρχίζουν τα χάθια στην Τουρκία μετά τη Σφαλιάρα. Κανένα σύμμαχος στο ΝΑΤΟ δεν έχει αντιμετωπίσει περισσότερες τρομοκρατικές επιθέσεις στο έδαφος του από τους Τούρκους συμμάχους μας. Οπότε η συνεργασία μας στον τομέα της ασφάλειας είναι μεγίστης σημασίας για εμάς. Αυτό ήταν το θέμα που συζήτησαν οι δύο πρόεδροι στο ΝΑΤΟ στη Μαδρίτη. Έχει επίσης συζητηθεί και σε χαμηλότερο επίπεδο. Είναι μια συζήτηση που είχαμε με το Κογκρέσο και φυσικά έχουμε έναν συνεχιζόμενο διάλογο με το Κογκρέσο για αυτό το θέμα, αλλά δεν έχω κάτι νεότερο να πω δημοσίως. Παράλληλα, ο Σάββας Καλεντερίδης προέβαλε τους 4 άξονες τους οποίους πρέπει να θέσει η Ελλάδα ως όρους πριν μπει σε οποιοδήποτε διάλογο με την Τουρκία. Τι μας λένε λοιπόν οι ΗΠΑ? Διάλογο κάντε. Τι θέλει η Τουρκία? Ανεβάζει τον πύχη με τις δηλώσεις, βάζει θέμα αποστρατικοποίησης με τέτοιο απροκάλυπτο τρόπο, τόσο ώστε να είναι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και του διαλόγου, και να βάλει ως όρο στο διάλογο να πάρει η Ελλάδα τα στρατεύματα από εκεί, να τηρήσει τις συμφωνίες και μετά θα μιλήσω μαζί της. Αυτός είναι ο λόγος. Εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να παίρνουμε μέτρα για να αντιμετωπίσουμε οποιοδήποτε πιθανό επεισόδιο. Ο λόγος για τον οποίο όμως η Τουρκία κάνει όλα όσα κάνει είναι ακριβώς αυτό. Δέχεται πιέσεις για διάλογο, δέχεται και η Ελλάδα πιέσεις για διάλογο, αλλά όποιος την παραμονή του διαλόγου βάλει περισσότερα στο τραπέζι, κατά πάσα πιθανότητα αυτός θα είναι και ο κερδισμένος από το διάλογο που θα προκύψει. Γιατί λοιπόν η Ελλάδα να μην βάλει ως προϋπόθεση για το διάλογο ακύρωση των τουρκολιβικών μνημονίων, ακύρωση της γαλάζιας πατρίδας, αναγνώριση της γενοκτονίας και απόσυρση των τουρκικών στρατευμάτων από την Κύπρο? Πώς είναι δυνατόν να το λέει ο Μενέντες, ένας ξένος πολιτικός, και να μην το λέει κανένας Έλληνας πολιτικός? Είπαμε, το βάλε στο ράφι ο Ανδρέας το 88 με τον Ταβός και έκτοτε δεν μιλάει κανείς. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα infognomopolitics.gr.